Ονομάζομαι Αντώνιος Λακουμπέντας και είμαι ορθοπαιδικός χειρουργός, αθλητίατρος τραυματιολόγος, ειδικευτής στις αθλητικές κακώσεις, στην αρθροσκοπική χειρουργική και στην ελάχιστη επεμβατική χειρουργική γόνατος και ισχύου. Για το βρίσκω.gr ενημερώθηκα πλήρως από τις διαφημίσεις της τηλεόρασης, επικοινώνησα με την εταιρεία και κάποιος από τους αντιπροσώπους με το τηλέφωνο με το οποίο μίλησα ήρθε από το ιατρείο μου και αναπτύξαμε μια εξαίρετη συνεργασία. Η συνεργασία μας με το βρίσκω.gr έχει ξεκινήσει εδώ και περίπου 2 χρόνια και μπορώ να πω με βεβαιότητα ότι είναι άριστη. Μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι το βρίσκω.gr είναι ένας από τους καλύτερους τρόπους προβολής ενός ελεύθερου επαγγελματία. Ένα μεγάλο ποσοστό των ασθενών μου με έχει επισκεφτεί στο ιατρείο μου, αφού πρώτα με έχει αναζητήσει στο ίντερνετ και με έχει βρει μέσω του βρίσκω.gr. Το βρίσκω.gr είναι ο καταλληλότερος ιστότοπος για την προβολή της εμπειρίας και της γνώσης όλων των ελεύθερων επαγγελματιών. Το συνιστώ ανεπιφύλακτα σε όλους τους συναδέλφους μου.